Η αποχή είναι ανυπαρξία. Οι εκλογές είναι δρόμενο στο καθήκον του πολίτη για την δημοκρατική διοίκηση της πολιτείας. Καμία ανοχή στην αποχή, διότι υπάρχουμε. Όταν απέχεις, δεν υπάρχεις και σε διοικούν ανύπαρκτη της ανυπαρξίας πέρα και μακρύτερα από κάθε αλήθεια σου. Η ψήφος του κάθε πολίτη είναι η ίδια η ύπαρξή του. Έως και σήμερα ψήφισες όλους τους πολιτικούς σχεδιασμούς και τα κόμματα που σου προσέφεραν. Και τώρα όλοι μαζί, αλλά και μεμονωμένα, σε έφερναν συνεχώς σε δεινή θέση και εξαθλίωση. Αυτό συμβαίνει και θα συνεχίσει να συμβαίνει. Ψηφίζουμε όλοι οι Έλληνες πολίτες Ελλήνων Συνέλευσης, ως μονάδα που είμαστε, για να τελειώσει και να εξαφανιστεί κάθε εφιάλτης, κάθε άδικο, κάθε δολοφονία, κάθε κακό κείμενο και να ισορροπήσουμε όλα και τα πάντα. Μη δηλώνεις ανύπαρκτος την ώρα που υπάρχεις. Η εκλογική αδράνεια δεν τιμωρεί. Απέναντίας δίνει δύναμη και δυναμική στο αποστατικό καθεστώς, κόμματα και δόγματα να σε βιάσει και να σε εξαθλιώσει, να σε πτωχεύσει και να σου επιβληθεί παντιοτρόπος με νομιμοποιημένους μαύρους σκοτεινούς νόμους σε όλο τον βίο σου αλλά και των απογόνων σου. Το πολιτικό καθεστώς έχει ψηφίσει τέτοιους αποστατικούς νόμους όπου η αποχή και η ανυπαρξία σου το βολεύει απεριόριστα και εκλέγεται με μηδαμινά ποσοστά. Αυτό είναι απάτη ψευδαίσθησης της ίδιας της ανυπαρξίας. Ως Ελλήνων Συνέλευσης, σε βλέπουμε ότι υπάρχεις, ξέρουμε ότι υπάρχεις και σε καλούμε να ενωθείς μαζί μας για πρώτη φορά. Να σπάσουμε την ανυπαρξία. Να εμφανίσουμε την αλήθεια ότι υπάρχουμε ως ένα κοινωνικό σύνολο της ίδιας της συλλογικότητάς μας και αποφασίζουμε ως Ελλήνων Συνέλευσης, γιατί αυτό είμαστε. Ως ιδιότητα έχουμε συνέλευση και έχουμε έρθει όλοι μαζί τώρα στο παρόν μας, στην εσάρκωσή μας, σε αυτό το χρονικό που ζούμε και βιώνουμε ως ένα σύνολο. Να εμφανιστούμε όλοι μαζί ως μονάδα σε αυτό το πολιτιακό δρόμενο που λέγονται εκλογές. Να εκλέγουμε Έλληνες πολίτες, να μας εκλέξουν Έλληνες άνθρωποι πολίτες για την απόλυτη απελευθέρωσή μας και να σταματήσουμε διαπαντός όλα τα δεινά και οτιδήποτε είναι απέναντι στη φυσιολογία του ανθρώπου. Παίρνουμε τη ζωή στα χέρια μας. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης, γιατί τώρα με την ψήφο μας μπορούμε πραγματικά να τιμωρήσουμε πλήρως όλους αυτούς που κατέστρεψαν τη χώρα μας για να ξαναβρει η Ελλάδα το μεγαλείο της. Η Ελλάς, με κατατεθειμένη εγκυοδοσία από τον πρόεδρο της Ελλήνων Συνέλευσης, Αρτέμι Σόρα, έχει τη δυνατότητα να αξιοποιήσει τεράστια αποθεματικά κεφάλαια που διατηρούνται στην Παγκόσμια Τράπεζα Ανοικοδόμησης και Ανάπτυξης του ΟΗΕ και άλλων παγκόσμιων ταμείων και αποτελούν νόμιμη ιδιοκτησία του κυρίαρχου ελληνικού έθνους. Όλες οι κυβερνήσεις δεν είχαν ποτέ την πολιτική βούληση να χρησιμοποιήσουν αυτή τη δυνατότητα. Προτίμησαν να την αποκρύψουν προκλητικά και απροσχημάτιστα, λειτουργώντας προς όφελος των αγορών και των τραπεζιτών, σε βάρος όλων των Ελλήνων πολιτών. Ένας τεράστιος πλούτος είναι άμεσα διαθέσιμος σε όλους τους Έλληνες πολίτες από τη στιγμή που ο πολιτικός φορέας του έθνους μας Ελλήνων Συνέλευσης αναλάβει τη διακυβέρνηση. Ήδη είναι έτοιμες περισσότερες από 49.000 μελέτες για έργα αναπτυξιακής υποδομής και κοινής ωφέλειας για να ανοικοδομήσουμε τη χώρα που όλοι ονειρευόμαστε, τη χώρα που μας αξίζει να ζούμε. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης για την διαγραφή όλου του δημόσιου και ιδιωτικού χρέους, την διαγραφή όλων των χρεών προς όλα τα ασφαλιστικά ταμεία, την κατάργηση όλων των μνημονίων, για τον έλεγχο και την απόδοση ευθυνών για όποια διαπλοκή πελατειακών σχέσεων έχει συμβεί μεταξύ του ελληνικού δημοσίου με κράτη ή ιδιώτες, αλλά και κάθε αξιόπινου παραπτώματος που έχει συμβεί από όλους όσους έχουν ασκήσει ή ασκούν δημόσια αξιώματα, για την ίδρυση Εθνικού Ελληνικού Τραπεζικού Πιστωτικού Ιδρύματος, για την εξυγίανση όλων των τραπεζικών ιδρυμάτων, των Υπουργείων, των Περιφερειών, όλων των Δήμων. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης για την εξυγίανση όλου του δικαστικού σώματος, για την Ελλήνων Συνέλευσης η δικαιοσύνη λειτουργεί ανεξάρτητα και αποδίδει το δίκαιο με άριστο τρόπο, διανεμητικά, διορθωτικά και με αμοιβαιότητα. Το δικαστικό σώμα πρέπει να λειτουργεί απαρέγκλιτα και αμερόληπτα. Τιμάται, προστατεύεται και ικανοποιείται ηθικά και υλικά από την πολιτεία, εφόσον προωθεί την λειτουργία της δικαιοσύνης, αναγνωρίζοντας ότι πάντα δικάζει η αλήθεια. Σήμερα, κανένας πολίτης δεν γνωρίζει το ύψος των φόρων που συλλέγει το κράτος, αλλά ούτε και που καταλήγουν. Απλά πληρώνει και συνεχώς χρωστάει. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης, γιατί την επόμενη μέρα καταργείται κάθε άδικος και καταχρηστικός φόρος. Το κράτος, ως αληθινό με κυβέρνηση Ελλήνων Συνέλευσης, θα παρέχει ασφάλεια και εργασία σε όλα τα πεδία και επίπεδα του βίου του Έλληνα πολίτη και εγγυάται πως το 50% του κατώτερου μισθού θα καλύπτει όλες τις ανάγκες μιας αξιοπρεπούς διαβίωσης. Αυτό που βιώνουμε σήμερα δεν έχει καμία σχέση με μια πραγματική πολιτεία. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης για την ανακατασκευή υπερσύγχρονου εθνικού οδικού δικτύου, την κατασκευή σιδηροδρομικού δικτύου διπλής κατεύθυνσης που θα ενώνει όλη την επικράτεια με τρένα τελευταίας τεχνολογίας, την δημιουργία τραμ σε κάθε πόλη, σε κάθε νησί, την ανακατασκευή και την κατασκευή λιμανιών για την εξυπηρέτηση επιβατών, τουριστών, εμπορευμάτων και προϊόντων όπου απαιτείται, την κατασκευή χιλιάδων μαρίνων σε όλη την ελληνική ακτογραμμή, ώστε να εξυπηρετούν κάθε τουριστική, αθλητική και ναυτική ανάγκη. Με κυβέρνηση Ελλήνων Συνέλευσης η ενέργεια ξαναγίνεται κοινωνικό και δημόσιο αγαθό. Μπαίνει τέλος στην εκμετάλλευση των πολιτών. Οι λογαριασμοί ενέργειας αλλά και τα καύσιμα απαλλάσσονται από κάθε άδικο τέλος, ρήτρα ή καταχρηστικό φόρο. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης γιατί είναι έτοιμη να πρωτοπορήσει παγκόσμια εφαρμόζοντας εναλλακτικές και καινοτόμες μορφές ελεύθερης ενέργειας, πάντα με σεβασμό στο περιβάλλον. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης γιατί σέβεται απόλυτα το θείο δώρο, το νερό, με πολιτική ξεκάθαρη, απόλυτη και πραγματική, αναγνωρίζοντας ότι το νερό υπάρχει πριν τη δημιουργία μας. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης για δωρεάν ολική υγεία σε όλους τους πολίτες ως η απόλυτη εντολή του δικαίου του περιβάλλοντός μας. Εμείς είμαστε στο περιβάλλον, το περιβάλλον είμαστε εμείς. Η Ελλήνων Συνέλευσης διαθέτει τεράστια κεφάλαια χωρίς κανέναν οικονομικό περιορισμό για δωρεάν και ολοκληρωμένες ακαδημίες παιδών, που εκεί είναι το ίδιο το μέλλον της συνέχειάς μας. Με αληθινή, ορθή, ελάνια μάθηση της αληθινής ιστορίας και γραμματείας μας, όπου το ορθό, αληθινό παρελθόν μας είναι το Α και Ω για να εκτελέσουμε στο παρόν μας τα δημιουργικά σχέδια του μέλλοντός μας. Η παιδεία γίνεται το ορθό εργαλείο για την δημιουργία Ελλήνων πολιτών με κρίση, επίγνωση και αυτογνωσία. Θέση της Ελλήνων Συνέλευσης είναι ότι η Ελλάς για να έχει ειρήνη πρέπει να είναι πάντα έτοιμη για πόλεμο. Γι' αυτό και εφοδιάζει τις ένοπλες δυνάμεις και τα σώματα ασφαλείας με υπερσύγχρονα συστήματα ασφαλείας και οπλικού εξοπλισμού.
εξοπλισμού. Όλες οι δυνάμεις ασφαλείας σε όλους τους τομείς πρέπει να έχουν υψηλό εθνικό ελάνιο φρόνημα. Σεβόμαστε αυτούς που υπηρετούν την πατρίδα, παρέχοντας τους υψηλή τεχνική εκπαίδευση, υψηλής τεχνολογίας, εργαλεία και εξοπλισμό, εξασφαλίζοντάς τους οικονομικά, ηθικά, ασφαλιστικά και μισθολογικά. Στην Ελληνοπολιτεία ο τουρισμός θα είναι νούμερο 1 στον πλανήτη, καθότι όλοι γνωρίζουν ότι είμαστε η παλαιότερη και η πιο αναγνωρισμένη χώρα στον κόσμο με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Αρχαιότητες, Ολύμπιοι αγώνες, φυσική, αστρολογία, γεωμετρία, μηχανική, θέατρο, ρητορική, δημοκρατία. Στην Ελληνοπολιτεία απαγορεύεται άνθρωπος να πεινάει και να είναι άστεγος. Σταματάμε την πείνα διαπαντός. Απόλυτη αυτάρκεια και μοναδική αυτονομία σε όλα τα γεωργικά και κτηνοτροφικά αγαθά και όλα τα παράγωγα αυτών. Απαγόρευση όλων των μεταλλαγμένων τροποποιημένων GMO σπόρων και καλλιεργειών. Θα επιτρέπονται μόνο άφθονοι σπόροι της φυσιολογίας του περιβάλλοντος μας. Απαγόρευση τροποποίησης καιρού, καταστρατήγησης ηλιοφάνειας, ομπρέλας για ηλιακές ακτίνες, όλων των ψεκασμών με αλόκοτους ιούς, με βαρέα δολοφονικά μέταλλα, με μύκητες, με βακτήρια και άλλα διάφορα μεταλλαγμένα καλούδια. Απαγόρευση χημικών λιπασμάτων και κάθε ουσία συσκευάσματος που προκαλεί βλάβη τόσο στο υλικό περιβάλλον μας όσο και στον άνθρωπο. Η Ελλήνων Συνέλευση ως κυβέρνηση θα εφαρμόσει, θα ενεργοποιήσει και θα διοδοτήσει καινοτόμες και πρωτοπόρες τεχνολογίες αιχμής που ως ευρεσιτεχνίες βρίσκονται στα χέρια της Ελληνοπολιτείας. Η χώρα μας, πιστοποιημένα, έχει σημαντικότατο ορυκτό πλούτο σε μεγάλη ποικιλία προϊόντων για άπειρες τεχνικές και τεχνολογικές εφαρμογές, καινοτόμες και κλασικές, ο οποίος θα αξιολογηθεί και θα αξιοποιηθεί με σύνεση και σεβασμό προς το περιβάλλον μας, δίνοντάς μας παγκόσμιο προβάδισμα σε φήμη και πλούτο. Δέσμευση της Ελλήνων Συνέλευσης ως κυβέρνηση της επόμενης μέρας είναι ότι κανένα προϊόν δεν θα εξαχθεί αν δεν είναι μεταποιημένο και με έγκριση του ελληνικού κράτους μας. Με κυβέρνηση Ελλήνων Συνέλευσης, το ελληνικό κράτος αναβιώνει από την αρχή, επενδύοντας όσα κεφάλαια και αν χρειαστούν για τη βιομηχανία, βιοτεχνία και οικοτεχνία, δίνοντας τεράστια μοναδικά κινήτρα στους επιχειρηματίες αλλά και στο ίδιο το επιχειρήν τους. Θα δοθούν ατοκαδάνεια για 5 χρόνια και 10 χρόνια φοροαπαλλαγή για να έχουμε καθολικές βιώσιμες επιχειρήσεις και κολοσσούς εταιρείες στο είδος τους. Σε μεγάλες εταιρείες θα δίνονται ομολογιακά δάνεια χωρίς κανένα τόκο. Η Ελλάς μας πάντα πρωτοστατούσε σε ναυτική και ναυτιλιακή δυναμική. Σήμερα όμως, ενώ τα περισσότερα πλοία παγκοσμίως ανήκουν σε Έλληνες εφοπλιστές, φέρουν σημαίες ξένων συμφερόντων και αυτό θα αλλάξει εντελώς. Με κυβέρνηση Ελλήνων Συνέλευσης την επόμενη μέρα δίνονται αληθινά κίνητρα σε όλους τους Έλληνες και ξένους εφοπλιστές αλλά και πλειοκτήτες. Μηδενική φορολογία για όλες τις εμπορικές δραστηριότητές τους ώστε να φέρουν την ελληνική σημαία και την έδρα τους στην Ελλάδα. Με δέσμευσή τους να διατηρούν Έλληνες ναυτικούς στην πρώτη ιεραρχική πεντάδα των πλοίων τους, το προσωπικό εδάφους τους να είναι Έλληνες πολίτες, οι επιθεωρήσεις των πλοίων, οι επισκευές και οι ασφαλιστικές παροχές να εκτελούνται στην Ελλάδα αλλά και οι οικονομικές τους δραστηριότητες να διενεργούνται μέσα από τις ελληνικές τράπεζες χωρίς κανένα πρόβλημα και δέσμευση. Η Ελλήνων Συνέλευση ως κυβέρνηση την επόμενη μέρα ασφαλίζει και εξασφαλίζει την τρίτη ηλικία, δείχνοντας ολοκληρωτικά το σεβασμό στους ανθρώπους που έζησαν και πρόσφεραν ενεργά. Δεσμευόμαστε ότι το κόστος του βίου τους δεν θα ξεπερνά το 50% της σύνταξής τους. Οι νοσοκομιακές τους ανάγκες αλλά και η φαρμακευτική τους περίθαλψη θα είναι εντελώς δωρεάν. Με διακυβέρνηση Ελλήνων Συνέλευσης, η θήλη άνθρωπος ξαναβρίσκει τη χαμένη θέση και πρέπει. Αλλιώς η διαχωριστικότητα του ανθρώπινου γένους θα είναι μόνιμη. Η θήλη φύση κυνηγήθηκε, λιδωρήθηκε, αλλοιώθηκε, δολοφονήθηκε από τα δόγματα και τα κόμματα έως σήμερα. Η Ελλήνων Συνέλευσης αναγνωρίζει την θήλη άνθρωπο ως την ίδια τη μητέρα μας, την γιαγιά μας, την αδερφή μας, την κόρη μας, αλλά και την θεία μήτρα που μας υπερκαμπυλώνει, μας γεννά συνεχώς στις εσαρκώσεις του ολικού βίου μας. Στο πρόσωπο κάθε θήλης πρέπει να βλέπουμε τον ίδιο τον ανθρώπινο ολοκληρωμένο εαυτό μας. Άρα, οποιαδήποτε βλάβη, επέμβαση ή παρέμβαση, παρεμπόδιση, αλλίωση ή παράφραση συμβεί σε οποιαδήποτε θήλη έχει θανατικό αποτέλεσμα σε εμάς τους ίδιους, αλλά και στο ολικό σύνολο των ανθρώπων. Οποιαδήποτε παρέμβαση, υλική, πνευματική, ηθική που αφορά τις γεννήσεις από τις θύλες ανθρώπους, ισούται με γενοκτονία, σκοτώνει στο γένος των ανθρώπων. Η κυβέρνηση της Ελλήνων Συνέλευσης θα επανορθώσει κάθε βλάβη που έχει υποστεί η θήλη άνθρωπος. Θα τιμήσει και θα σεβαστεί απεριόριστα τον θήλη άνθρωπο. Η Ελλήνων Συνέλευσης θα δώσει μέγιστα κίνητρα στις θύλες μητέρες που θα φέρουν τον ελάνιο γόνο στο περιβάλλον για τη συνέχεια του γένους μας. Καμία κυβέρνηση μέχρι σήμερα δεν άσκησε σοβαρή εξωτερική πολιτική και δεν θέλησε να προσδιορίσει τη θέση της Ελλάδας στον παγκόσμιο ιστό, διότι προϋποθέτει να γνωρίζει και να αναγνωρίζει ποια είναι η Ελλάς, ποιοι είναι οι Έλληνες και ποια είναι η τεράστια παγκόσμια ιστορία των Ελλήνων. Η Ελλήνων Συνέλευσης έχει τέλεια επίγνωση για το ποιος είναι ο Ελληνάνθρωπος, αλλά και ποια είναι η Ελλάς μέσα από την πραγματική αποτύπωση της έννοιας, όπως ακριβώς αποτυπώθηκε και χαράχθηκε μέσα από τα ελάνια κείμενα σε μια αποδεικτική διεργασία, ώστε να αντιληφθεί όλος ο κόσμος την ίδια την φυσιολογία του μέσα στην αληθινή δημιουργία. Με κυβέρνηση την Ελλήνων Συνέλευσης, η εξωτερική πολιτική είναι αυτή η οποία θα θωρακίσει και θα ασφαλίζει όλα τα δίκαια και τα δικαιώματα της ελληνικότητας για την επανασύνδεση όλων των ανθρώπων στον πλανήτη με τη μήτρα του κόσμου, την Ελλάς. Ως πρωταρχική κίνηση, με διακυβέρνηση την Ελλήνων Συνέλευσης, δεσμευόμαστε με την κατάθεση του ποσού των 20.000 ευρώ σε κάθε ελληνικό όνομα που φαίνεται στους εκλογικούς καταλόγους, αποδεδειγμένο με εγγύηση γενής για μια πρώτη ανακούφιση στις πρώτες μέρες της διακυβέρνησής μας. Ψηφίζουμε όλοι χωρίς ανοχή, χωρίς αποχή, Ελλήνων Συνέλευσης, μέχρι να σβήσει ο ήλιος. 25 Ιουνίου ψηφίζουμε όλοι. Πετάμε ό,τι μας καταστρέφει. Η ψήφος μας είναι η ζωή μας. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης για να διαχειριστούμε το μέλλον μας, για να απαλλαγούμε από κάθε άδικο χρέος. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης, τον πολιτικό φορέα του έθνους μας, γιατί είναι ο μόνος που έχει τεράστια πιστοποιημένα κεφάλαια να δημιουργήσει την πραγματική Ελληνοπολιτεία με αλήθεια
και δίκαιο. Ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης.